κάνετε, πώς είστε? Σήμερα παίζουμε GTA και όπως βλέπετε έχουμε μία κυρία εδώ πέρα μέσα στο αυτοκίνητό μας και θα κάνουμε γενικά αποστολές και θα πρέπει να τις πετυχαίνουμε τις αποστολές. Αυτή είναι η πρώτη αποστολή που κάνουμε σε όλα τα βιντεάκια μας. Η πρώτη αποστολή. Φύγαμε. Έχουμε βέβαια και χάρτη, γιατί θέλει. Όπως βλέπετε λίγο θέλει να την πάμε κάπου. Και δεν ξέρουμε πού. Γι' αυτό μας έβαλε χάρτη η ίδια και εμείς μπήκε μέσα στο αμάξι την ακρίβεια. Και τι πάμε τώρα για την πρώτη μας αποστολή? Την έχουμε αρχίσει, τώρα τη τελειώνουμε όπως βλέπετε στο χάρτη. Έχει ένα μπλε εκεί κάτω. Ωραία, και πάμε. Ωραία. Για πού ήθελα να την πάμε? Γιατί είναι καν εδώ πέρα. Έτσι. Ωραία, εδώ λέει. Ναι, καλό το έχεις τυρακάρει. Δεν πειράζει. Τώρα θα πάμε και κάπου αλλού, ό,τι ξέρω. Α, νομίζω ξέρω. Θέλει να πάμε να πάρουμε ένα μάτσι. Το κατάλαβα. Α, έχει κι άλλη αποστολή. Θα με πληρώσετε γι' αυτό, Εγώ το κάνω τζάμπα. Ναι, βέβαια. Το πολύ 600 ευρώ. Αφού άμα είναι ο διβάνο. 6-7. Παιδιά, όπως βλέπετε πάει καλά. Βέβαια το αμάξι είναι λίγο αλλά μεγάλο. Και μεγάλο, αλλά είναι λίγο την αποστολή μου, ρε. Όπα θέλω να με πολεμήσουν τα χαζάρια. τον πάτησε αμάξι. Τι κατηλόγια. Τι καναλόγια. Παιδιά, έχετε δει κάτι πράγματα που ένας έχει ένα κάδο και το περνάει με το χέρι και ανοίγει και λέει ο άλλος τι καταλόγια. Έχετε δει αυτόν που τώρα θα μιλάμε λίγο για αυτά που ξέρω ήταν ένας ψηλός άντρας και κουβανούσε το κεφάλι του και την έμπαινε στο τοίχο. Τι καναλόγια. Ενώ το έκανε ίδιος βάραγε το κεφάλι του και μετά γύρναγε στον τοίχο και τον βάραγε. Κατά λάθος το έκανα ένα μάξι. Υγεία, σιγά το αμάξι που είναι αυτό. Εννοούσα. Εντάξει, δεν έχει πάθει σχεδόν τίποτα. Είμαι λίγο εκεί πέρα. Παιδιά, είναι... Να, το αμάξι, αλλά... Μαρία, γύρνα λίγο το αμάξι να το δείξω καλά στη κάμερα. Παιδιά, είναι έτσι ακριβώς. Αλλά τέλος πάντων, φύγαμε. Α, εδώ είναι η αποστολή μας. Α, πρέπει να πάμε από μπροστά και να το πάρω. Παιδιά, απλά έχει χαλάσει και με φώναξε εμένα η αποστολή. Δεν φταίω, πρέπει να την κάνουμε. Παιδιά, αλλιώς θα τα αποτύχουμε από και αυτή την αποστολή. Δεν θα φταίμε. Παιδιά, ο στόχος μας είναι τις αποστολές να τις πετυχαίνουμε. Δηλαδή να μην τις χάνουμε αυτές τις αποστολές. Όπως βλέπετε έχουμε κάνει ήδη μια αποστολή εδώ πέρα. Από ό,τι βλέπετε. Το αμάξι. Το πάμε κάτω. Να ορίστε. Και τώρα απλά... Παιδιά, τρέχουμε. Παιδιά, το κάναμε.